Υπόσχομαι θα το πιω και θα κάνω ό,τι δουλειά θέλεις, αφεντικούλη μου, ό,τι γουστάρεις, ό,τι γουστάρεις. Να παραγγείλω ένα καφέ πρώτα. Θα τα φτιάξω όλα. Ένα καφεδάκι πρώτα. Ναι, τώρα, ναι. Τώρα πίνω τον καφέ μου και το βγάζω. Ο τρίτος. Ναι, ρε αφεντικούλη, θα τα φτιάξουμε όλα. Μην αγχώνεσαι. Τι ώρα σου είπα, τι έχει περάσει. Μόνο 6 ώρες έχουν περάσει. Πρέπει να σχολάσω. Θα λέμε αύριο. Να πάμε. Εδώ βλέπουμε την κρεατινίνη να είναι 1,2. Με όριο 1,2. Λέτε να έχει νεφρική ανεπάρκεια. Λέτε να τον χάσουμε. Θα τη βγάλει καθαρή. Τι διαιτολόγιο. Με 1,2. Εγώ δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Έλα μαμά, είμαι στην πρακτική. Λοιπόν, αυτός εδώ με γιαγώσει πάρα πολύ. Μου είπε να μετρήσω το ύψος σε ένα παιδάκι. Πώς με μετράγατε με ένα μικρή. Είναι τόσο δύσκολο, πραγματικά. Δεν μπορώ άλλο εδώ μέσα. Να σου πω κύριε Καραμανίδη, θα μου βάλετε κάνει το στάκι σήμερα. Έχω διαβάσει τα πάντα. Έχω διαβάσει το διαβήτη, έχω διαβάσει τον κύκλο του Krebs, την γλυκόηση. Να σας δείξω και εγώ τι ξέρω πια. Να σας ρωτήσω, επειδή εγώ γενικά δεν βγαίνω και πολύ ποτά και τέτοια όπως κάνει τώρα η νεολαία, μήπως θα θέλετε απόψε να σας ετοιμάσω μια παρουσίαση με τα ελληνικά επιδημιολογικά δεδομένα της Ελλάδας τα τελευταία 20 χρόνια. Μπισκοτάκι να κεράσω. Είναι χωρίς ζάχαρη. Χωρίς ζάχαρη είναι. Μην τα ξαναλέμε, πώς κάνεις έτσι. Λοιπόν, τώρα που φύγει ο Βασίλης, ακούστε με σας παρακαλώ. Βγάλτε τη ζάχαρη από τη ζωή σας. Μην ακούτε αυτά που σας λέει για σπρεντ, βλακίες. Μόνο μαύρη σοκολάτα. Θα με θυμηθείτε. Δεν μπορώ άλλο, τι άλλο θα πω. Πάλι νηστική την έχω βγάλει όλη μέρα. Τι, αφού τα έχουμε ξαναπεί, είναι με στέβια. Δες. Και δεύτερον, έχω περίοδο. Λοιπόν, έλα σε παρακαλώ, δεν θα κάτσω να το αναλύσω. Συγγνώμη κύριε Καραμανίδη, πρώτη μέρα περίμενα να το δεχτείτε κάπως. Μη σαμπάνια, έστω ένα κρασάκι. Η καθαρίστρια σήμερα έχει περάσει. Καλό το κουτσεντετόλ που είναι. Διαιτολόγιο, ναι βεβαίως και μπορώ να φτιάξω. Samsung έχετε εσείς, πειράζει να το κάνω στο δικό μου που είναι πιο καινούριο και ίσως πιο ακριβό. Εάν δεν έχει και στο 2000 υπολογιστή, σοβαρή δουλειά να κάνεις. Κύριε Καραμανίδη, ψάρι να βάλω. Χαβιάρι τρώτε.